1 το σκορ, 5 από τον Στέβοβιτς, 4 από τον Σκληρό. Για τον Προμηθέα, ένας πόντος από τον Αγγελόπουλο. Για την ώρα πέρασε στο μάτι και ο Παπασταθόπουλος. Πρώτη αλλαγή από τον Γιώργο Παντελάκη. Επιστρέψαμε μετά το πρώτο time out μετά από σχεδόν 5 λεπτά παιχνιδιού από τον Ολυμπιακό με το σκορ στο 9-1 και τον Προμηθέα να είναι και πάλι στην επίθεση. Εδώ ο Σταμούλος θα υποπέσει και ο Ολυμπιακός με τον Βαρδί, ο οποίος πέρασε στο παιχνίδι. Να έρχεται στο παιχνίδι, έχει μπει νωρίτερα όπως σας είπαμε και ο Παπασταθόπουλος. Ανακατεύει την τράπουλα ο Γιώργος Παντελάκης μετά από αυτό το κακό ξεκίνημα και το 9-1 που προηγείται ο Στέβοβιτς. Πετάει στο καλάθι για τις επιθέσεις με εύκολα λάθη. Η την διαφορά. Πούλος με τον Βαρδί τώρα. Σκληρός. Σκληρός δεν συγκράτει την μπάλα κοντά στο καλάθι. Έχουμε φάουλ από τον Ψηλό. Ο Ολυμπιακός θέλει να πάει στο coast to coast. Θα εκτελέσει την επίθεση ο Μπέκας. Θα στοχίσει. Τρίποντο από την γωνία από τον Στέβοβιτς. Αστοχή παίκτη στην Προμηθέα, το 9-1 παραμένει. Αλεξανδρόπουλος, airball το τρίποντο που θα επιχειρήσει από την γωνία. Πάλι θέλει να τρέξει ο Βαρδής. Εδώ ο Βαρδής σε ένα layup με το αριστερό χέρι, αλλοιώνει τόσο όσο την προσπάθεια ο Σκληρός. Για τον Προμηθέα με το σκορ να έχει κολλήσει σε αυτό το 9-1 εδώ και λίγα λεπτά. Σταμούλος. Στέβοβιτς. Και τον Φυλακτάκη να πηγαίνει στον πάγκο. Πάρα πολύ ωραία συνεργασία από το out κατευθείαν και με το 17 ο Σταμούλος θα τελειώσει με ένα αριστερό lay-up. 11-1 διαφορά σε διψήφιο αριθμό για τον Προμηθέα να κάνει ένα εξαιρετικό ξεκίνημα στο παιχνίδι. Εδώ ο Μπέκας θα πάρει το screen ψηλά και μακριά από το καλάθι. Ωραίο το μπάσιμο από τον Μπουζούλα. Πρέπει να υπήρξε αλλίωση εκεί στο lay-up, αλλά από την άλλη πλευρά η επίθεση εξελίχθηκε πάρα πολύ γρήγορα και πάλι ο Σταμούλος είναι αυτός που τελειώνει τη φάση. (13-1). Μόλις ένας πόντος για τους ερυθρόλευκους σε αυτά τα πρώτα 7 λεπτά στο παιχνίδι. Μια 14 δεύτερα για τον Ολυμπιακό που είναι στην επίθεση. Η άμυνα του Προμηθέα προσαρμόζεται. Τώρα ο Βαρδής είναι με τον Σκληρό απέναντί του. Θα προσπαθήσει να τον αποφύγει. Η προσπάθεια είναι airball. Ο Προμηθέας το lay-up με τον Πούλο που είναι άστοχο. Ο Ολυμπιακός θέλει να τρέξει το γήπεδο με τον Παπασταθόπουλο να πηγαίνει στην ατομική προσπάθεια. Ένα ακόμα rebound από τον Σκληρό. Μπήκαμε στο τελευταίο δίλεπτο με το σκορ στο 13-1. Σίγουρα πολύ κακή η επιθετική συγκομιδή των ερυθρόλευκων που δυσκολεύονται στα τελειώματα, δυσκολεύονται να διαβάζουν αντίπαλη άμυνα και να βρουν τον ελεύθερο παίκτη. Εδώ η μπάλα πήγε από το high-low στον Αλέξανδρο Τζέιμς Σκληρό, ο οποίος σκόραρε από κοντά. 15-1, 1 και 25 για το τέλος της πρώτης περίοδου. Ωραία προσπάθεια, κερδισμένο Ολυμπιακό.
Πέρασε στο παρκέ ο Wang. Πρώτη βολή έστοχη από τον Μπέκα που σκοράρει μετά από αρκετή ώρα. Για τον Ολυμπιακό. Έξω η δεύτερη, 2 στις 4, επιθετικό rebound. Δύσκολη προσπάθεια, ο Wang θα πάρει το rebound, καλάθι και φάουλ από τον Whip. Πρώτο καλάθι εντός παιδιάς για τον Ολυμπιακό, μετά από 8 λεπτά και 54 δεύτερα στην πρώτη περίοδο. 2 πόντι μόνο με βολές μέχρι εκείνη τη στιγμή. 15-5. Η κυκλοφορία των παικτών του Προμηθέα θα εκτελέσει για 3 από τις 45 μοίρες ο Βιτοράκης με το αριστερό χέρι. Αμυντικό rebound. Μπεκάς με τα screen. Πάρα πολύ ωραία προσπάθεια. Με αυτό το Eurostep ο Μπουζούλας θα σκοράρει γρήγορα ο Ολυμπιακός. Ό,τι δεν έχει κάνει μέχρι τώρα το κάνει μαζεμένο. Το 1 λεπτό βρίσκει 2 καλάθια εδώ προς τον Γκούμα από τον Γιάννη Λευθεριάδη. 14 δεύτερα όλα για τον Ολυμπιακό στο φινάλε της πρώτης περίοδου. Ο Μπέκας θα σταματήσει και θα σουτάρει μπάλα στο σίδερο. Τέλος πρώτης περίοδου του Ολυμπιακού σε αυτή την δεύτερη περίοδο. Και πάλι αργούν λίγο οι Ερυθρόλευκοι να πάνε μπρος. Στέβοβιτς. Και πάλι θα το βάλει ο Βιτοράκης. Η δημιουργία ήταν καλή. Φέρε τον Βιτοράκη μόνο του. Η άμυνα έκλεισε. Ο Βιτοράκης έχει 3 στα 3 αν δεν κάνω λάθος. Εδώ ο Wang θα γυρίσει. Δεν μπορεί να βρει διέξοδο στο καλάθι. Θέλει να παίξει ένας ο Παυλόπουλος. Ζητάει από τον Wang να φύγει από μπροστά του. Εκπληκτική η τάπα εδώ από τον Βιτοράκη πάνω στον Παυλόπουλο. Εδώ υπάρχει φάουλ που θα κερδίσει. Λακτάκης στον πάγκο και ο Αντωνίου. Η κυκλοφορία της μπάλας με τον Γκούμα και τον Σταμούλο. Πάσα έξω. Τρίποντα τον Αλεξανδρόπουλο, είναι airball. Επιστρέψαμε με ένα άστοχο τρίποντα από πλευράς Προμηθέα, αλλά επιθετικό rebound και καλάθι από τον Αλεξανδρόπουλο. Η διαφορά ανεβαίνει κι άλλο, 34-11 στο συν 23. Με τον Προμηθέα να επιμένει και να πιέζει ψηλά. Ολυμπιακό με τον Wang να έρχεται στο παρκέ. Ο Γκούμας σε όλο playmaker. Ταμπούλος βγαίνει από τα screen, σταματά, γυρίζει και εκτελεί για 3 είναι άστοχος την μπάλα στο σίδερο. Δεν παίρνει κανείς από τον πλευράς Ολυμπιακού το αμυντικό rebound. Τώρα δευτερόλεπτα 2 και 32 για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Βήματα. 4 το σκορ του δευτέρου δεκαλέπτου για την ώρα. Στο 2,5 λεπτά περίπου, 2 και 20 πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Θυμίζω και 15 το σκορ της πρώτης, κάπως έτσι έχει διαμορφωθεί αυτή η πολύ σημαντική διαφορά υπέρ του Προμηθέα. Τρίποντο στο σίδερο από τον Βαρδί. Μπάλα στα χέρια του Μπέκα. Το σκριν ψηλά από τον Wang. Νέα τάπα σε σούτ 3 πόντων.
Υπάρχει φάουλ επιθετικό την ώρα του screen. Τελευταίο 1 και 58 για το τέλος του ημιχρόνου. Καλή άμυνα εκεί από τον Παπασταθόπουλο. Ο Δελής θέλει να παίξει ένας εναντίον ενός. Πάσα. 10 δεύτερα για το τέλος της επίθεσης. Μακρινό τρίποντο, εύστοχο από τον Παπασταθόπουλο. Επιτέλους ένα τρίποντο για τον Ολυμπιακό μετά από 10 άστοχα. 1 στα 11 για τους ερυθρόλευκους, έξω από τα 6 και 75. Δίνει μια ανάσα όσο μπορεί να το πει κανείς με το σκορ στο 34-14. Μπράβο! Η επίθεση τελειώνει, ο Ολυμπιακός όμως κλέβει την μπάλα και ευνηδιασμός. Ωραία, θα βάλει το κορμί του, θα προστατέψει την μπάλα ο Παπασταθόπουλος για να αποφύγει το κόψιμο. Έχοντας πια μπει στο τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου, ο Ολυμπιακός παίρνει μια βαθιά επιθετική ανάσα στο σκοράρισμα με τους 5 αυτούς γρήγορους πόντους από τον Παπασταθόπουλο, ένα τρίποντο. Απόκτημα από τον κόρυβο Αμαλιάδας και μετά από συμμετοχές στα κλιμάκια της προεθνικής ομάδας. Γεννημένος το 2000. Η δεύτερη βολή δεν μέτρησε. Μία ακόμα με τον Αλεξανδρόπουλο. Αυτή τη φορά είναι μέσα, μία στις δύο. Συνεπώς, Σταμούλου. Ολυμπιακός με τον Μπέκα και τον Βαρδί στη θέση στον Γκάρ. Τον μπάλα να κυκλοφορεί. Ο Wang θέλει να παίξει στο post με τον Σκληρό. Θα γυρίσει. Θα καταφέρει να περάσει και να σκοράρει πόντους στο παιχνίδι. Υπάρχουν βήματα από τον Στέβοβιτς, συνεπώς ο Ολυμπιακός θα έχει τον τελευταίο. Ο Σταμούλος. Μπάλα κυκλοφορεί, ο Μαλάκος με τον Μπέκα, ο οποίος κάνει τον μπάσιμο, πάει στο lay-up, δεν θα ευστοχίσει. Ο Αλεξανδρόπουλος βλέπει το ρολόι, πετάει την μπάλα. Αυτή θα βρει στο ταμπλό. Τέλος. Είμαστε επίσημο κανάλι του Rising Star στο YouTube. Ο προμηθέας προηγείται με 35-16 του Ολυμπιακού, ο οποίος σε καμία από τις δύο περιόδους δεν κατάφερε να πετύχει πάνω από 10 πόντους. Να δούμε λοιπόν τι μας επιφυλάσσει στο δεύτερο ημίχρονο με τον Στέβοβιτς. Ωραία προσποίηση και το σουτ από τον Σταμούλο μετά την πάσα του Γκούμα για τον Προμηθέα. Ο Ολυμπιακός στην επίθεση πεντάδες των δύο ομάδων με Αντωνίου, με Φυλακτάκη, με Μπουζούλα, με Αγγελόπουλο και με Παπασταθόπουλο. Ο Ολυμπιακός αμένει ο lay-up και από την άλλη πλευρά για τον Προμηθέα ο Σκληρός, ο Στέβοβιτς, ο Γκούμας, ο Αλεξανδρόπουλος και ο Σταμούλος. Αυτές είναι οι επιλογές από τη μία πλευρά για τον Ολυμπιακό, από τον Γιώργο Παντελάκη, και από την άλλη πλευρά για τον Γιάννη Ελευθεριάδη από πλευρά του Προμηθέα. Δηλαδή, εδώ ο Αλεξανδρόπουλος θα προσποιηθεί καλά το παιχνίδι. Αν μείνετε στην παρέα μας, θα δείτε αργότερα την αναμέτρηση ανάμεσα στην ΑΕΚ και το Περιστέρι. Στις 3 η ώρα το μεσημέρι, διαώρα άρχισε η αναμέτρηση της 10 με τον Πανιόνιο. Ο ΠΑΟΚ στις 5 παίζει με τον Παναθηναϊκό. Στα καλύβια αυτά τα δύο παιχνίδια, και στην Θεσσαλονίκη Μπόργκο Μανέρο Χάνθ 80-52 και Rising, μεικτή Rising προεθνική παιδών 81-68. Τα δύο μάτς εκεί έγιναν νωρίτερα το πρωί και έχουν ήδη ολοκληρωθεί. Άστοχο τρίποντο από τον Γκούμα. Ο Ολυμπιακός θέλει να τρέξει. Κατοχή με τον Αντωνίο, εδώ Φυλακτάκης. Θα τελειώσει από αριστερά με δεξί λεέα, την μπάλα δεν του κάνει το χατήρι. Ο Στέβοβιτς θέλει να τρέξει τον Προμηθέα που πάει και πάλι σε μια σετ επίθεση. Ωραία η συνεργασία. Ο Σκληρός δεν μπόρεσε να τελειώσει.
Το κλέψιμο με φάουλ. Ολυμπιακός στην επίθεση. Προσποιήσεις από τον Αντωνίου. Μπουζούλας με πολύ μεγάλο διασκελισμό. Θα κοπεί εδώ ο Φυλακτάκης. Γκούμας. Το μπάσιμο είναι άστοχος. Ο ίδιος θα πάρει το επιθετικό rebound, την μπάλα θα κυκλοφορήσει και θα εκτελέσει για τρεις από την κορυφή ο Ματίγια Στέβοβιτς. Θα το βάλει και αυτό. 40-16 με 6 στα 17 τρίποντα έχει πέσει το ποσοστό του Προμηθέα, αλλά και πάλι αυτό το τρίποντο είναι καθοριστικό. Ειδικά την ώρα που ο Ολυμπιακός από την άλλη πλευρά σουτάρει με 1 στα 11 και τώρα 2 στα 12. Αυτό που μόλις είδατε. Αλεξανδρόπουλος θα στοχίσει. Ο Μπουζούλας θα πάρει το rebound. Ο Παυλόπουλος, ο Φυλακτάκης θα τρέξει στον ευνηδιασμό, θα πάει για το coast to coast, θα πάρει το φάουλ. Και 23 ο Παυλόπουλος, στη νίκη δηλαδή, στην παράταση επί της ΑΕΚ. Σαφώς και η κούραση βεβαίως, με δύο δυνατά μάτς μέσα σε ένα 24ωρο, παίζει το ρόλο του, παίζει το ρόλο της. Τρίποντο από τις 45 μοίρες είναι άστοχο από τον Παπασταθόπουλο. Ένα ακόμα άστοχο τρίποντο από τον Αγγελόπουλο. Θα πάρει το rebound και θα στοχίσει. Πολλά ατυχή καλύτερα, θα έλεγα πιο σωστά. Με τους παίκτες του Ολυμπιακού που φτάνουν μέχρι την πηγή, αλλά δεν πίνουν νερό. Μπάλα πολλές φορές τριφογυρίζει γύρω από το στεφάνι. Μπάλα πάει στον Σκληρό. Όχι απέναντι του Φυλακτάκη, θα στοχίσει ο Σκληρός, ρολάροντας στην πλάτη του αντιπάλου του. Εδώ ένα ακόμα χαμένο lay-up από τον Αντωνίου για τον Ολυμπιακό. «40-19». Πάντα μπροστά με κάτι παραπάνω από double score ο Προμηθέας. Άστοχο τρίποντο. Αμυντικό rebound από τον Αντωνίου. Είναι κλεισμένος. Θα δώσει την μπάλα στον Μπουζούλα. Αυτός θα τρέξει το παρκέ. Έχουμε ένα θέμα με 1.55 από το Περιστέρι. Όλα δείχνουν ότι εύκολα ή δύσκολα θα φτάσει σε μία νίκη. Θα πρέπει να αλλάξει άρδινη εικόνα του παιχνιδιού. Το παλεύουν οι ερυθρόλευκοι πάντως, επιμένουν, δεν τα παρατούν. Εδώ ο Γκίκας θα σκοράρει, Στέφανος Γκίκας, ο δίμετρος forward γεννημένος το 2008 του Ολυμπιακού. Ο Στέβοβιτς έχει πάντα στην πλάτη του τον Αντωνίου. Επαναφορά από την πλάγια γραμμή με τον Σταμούλο για τον Προμηθέα. Αλεξανδρόπουλος. Ωραία η κίνηση από τον Σταμούλο, μακριά από την μπάλα και η πάσα πάρα πολύ ωραία. Ο Παυλόπουλος βρίσκει τον Γκίκα στον ευνηδιασμό. Αυτός διστάζει, δεν εκτελεί. Με τις αλλαγές στα screen θα περάσει κοντά στο καλάθι ο Γκίκας, ο οποίος θα φοβηθεί την τάπα από τον Σκληρό εκεί. Δεν θα σκοράρει. Στεβόβιτς. Αυτό θα πάρει τα screen, θα πάει σε ένα lay-up με αλλαγή κατεύθυνσης, θα αστοχίσει. Με πολλά φάουλ. Πάει σε ένα γρήγορο coast to coast εδώ, ο Αντωνίου. Ομάδες. Ισορροπημένη τρίτη περίοδος. Ολυμπιακός σουτάρει με 7 στις 9 και 7 στις 10 τώρα από την γραμμή των βολών. Ήταν η πρώτη φορά που ο Αντωνίου είναι στην γραμμή για να εκτελέσει.
Αντωνίου θα βάλει, θα περάσει ο Κατσιγιάννης με το νούμερο 20 από πλευράς Προμηθέα. Στεβοβίτς από την γωνία για 3, είναι άστοχος, θα πάρει ο ίδιος το μακρινό επιθετικό rebound. Σταμούλος θα προσκύθει, θα τραβήξει πάνω του την άμυνα και θα πάρει φάουλ. Προμηθέα έχει μέχρι τώρα 4 πόντους, είναι η πρώτη φορά που θα βρεθεί στην γραμμή των βολών. Σουτάρει με ένα ποσοστό 55% μέχρι τώρα στο τουρνουά ο Δημήτρης Σταμούλος. Αστοχή η δεύτερη βολή, αλλά έχουμε και πάλι επιθετικό rebound από πλευρά η περσινή χρονιά με τον double. 72-67 την 10 στον τελικό του Rising και 75-45 τον Παναθηναϊκό στον τελικό του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Εφήβων. Ολυμπιακός. Αυτό ήταν το τέταρτο πρωτάθλημα για τους ερυθρόλευκους. Καλάθι από τον Αγγελόπουλο. Στους βαθμικές το 2018, το 2019, το 2021 και το 2024. Οι ερυθρόλευκοι για 8 σερί σεζόν έχουν κατακτήσει το πρωτάθλημα στην Εσκανά. Εδώ η καλή άμυνα πάνω στον Στέβοβιτς και θα χάσει την μπάλα με πείσμα η ερυθρόλευκη. Τζάμπολ και μια ήττα στο πρωτάθλημα της Εσκανά. Παυλόπουλος. Λιματάκι πίσω, έχει εκτέλεση για 3. Πρώτο καλάθι στο παιχνίδι, πρώτη πόντι από τον Θοδωρή Παυλόπουλο. Ο Ολυμπιακός ξυπνά, αφυπνίζεται και εδώ το κλέψιμο από τον Αντωνίου που θα φύγει στον εκβιασμό και θα σκοράρει. Διαφορά τους 21 πόντους που την είχε φτάσει. Ο Προμηθέας έχει πέσει στους 12 με ένα ερυθρόλευκο κρεσέντο, 41-29 λοιπόν, και τον Ολυμπιακό να βγάζει ενέργεια στο παρκέ, να προηγείται ήδη με 6-13, δηλαδή έχει ένα σερί, ένα επιμέρους σκορ, 1-8 στα τελευταία λεπτά. Ο Αλεξανδρόπουλος κλεισμένος από 2. Ένα ακόμα deflection, μία ακόμα καλή δεύτερα για τη λήξη της επίθεσης του Προμηθέα και θα έρθει και νέο κλέψιμο από τον Αντωνίου, ο οποίος θα φύγει πολύ γρήγορα στον ευδιασμό, δεν θα τον προλάβει ο Στέβοβιτς. 41-31 η διαφορά, πέφτει στους 10, ο Αντωνίου φτάνει τους 5. Με την πρώτη ευκαιρία θα δω και τα κλεψίματα που έχει. Στέβοβιτς. Σφυρίζονται βήματα, έχω αλλαγές και για τις δύο ομάδες. Παυλόπουλος. Τον Μπάσιμο. Στα τελευταία λεπτά και βολές από τον Πούλο. Αμυντικό rebound από τους παίκτες του Ολυμπιακού. Υπάρχει επιθετικό φάουλ και διαμαρτυρία. Πούλος. Θα πάει αντίθετα το σκριν ο Πούλος, θα τελειώσει τη φάση, η προσπάθειά του θα αλλοιωθεί. Απομένει 1 και 24 για το τέλος της τρίτης περίοδου. Ολυμπιακός στους 10, 41-31. Τρίποντο άστοχο από τον Παυλόπουλο πάνω στον ευνηδιασμό, πάνω στον ενθουσιασμό του, στον ευνηδιασμό της ομάδας του. Ο Πούλος. Side pick and roll, εκεί η μπάλα δεν πάει στον ψηλό.
Ένα ακόμα κλέψιμο από πίσω. Θα τρέξουν δύο παίκτες του Ολυμπιακού. Αυτή η αυτοθυσία που επιδείχνει. Αντωνίου. Μπάλα φεύγει από τα χέρια του που είχε ανεβάσει και πάλι τη διαφορά στους 10. 43-33. Στεβοβίτς. Γκίκας. Αγκούμας. Κλέψιμο από τους παίκτες του Ολυμπιακού. Υπάρχει φάουλ. Βολή λοιπόν της τεχνικής που δέχτηκε ο Γιώργος Παντελάκης. Θα πάει ο Στεβοβίτς. Μέσα. 44-33. Πλάγια γραμμή βεβαίως. Υπάρχει φάουλ στο screen. Ο Βιτοράκης, ο σκληρός φεύγει από το παιχνίδι με 6 πόντους, 9 rebound, 2 assist, 2 κλεψίματα και 2 stop και 5 φάουλ βολές. Θα πάει ο Αντωνίου και την ίδια ώρα θα φωνάξει τους υπόλοιπους 4 κοντά του Παντελάκης για οδηγίες. Μέσα η πρώτη από τον Αντωνίου. 6 προσωπική του πόντι με 2 στις 3 βολές και μια δεύτερη για τον γεννημένο το 2007 με 83 Κωνσταντονίου. Διαφορά στους 9, 44-35. Προμηθέας, έστω και δύσκολα κρατά το προβάδισμα. Ο Στέβοβιτς, τον μπάσιμο. Σταματάκι εκτελεί μετά από τρίπλο ο Βιτοράκης. Καθοριστικό στο να πάρει διαφορά στο πρώτο ημίχρονο Προμηθέας με τα 3 τρίποντα που πέτυχε. Στέβοβιτς. Έρχεται κοντά ο Αλεξανδρόπουλος για σκριν. Ο Στέβοβιτς θα πάει αντίθετα από το σκριν. Θα κάνει τον μπάσιμο, θα προφυλάξει την μπάλα. Αλλά αυτή δεν θα του κάνει το χατήρι. Θα αναπηδήσει 2 φορές στο στεφάνι και θα φύγει εκτός. Αγγελόπουλος σταματά και εκτελεί για 3. Παίρνει ο ίδιος το επιθετικό rebound και κάνει και το μίνι φλότο και ευστοχεί ο Χρήστος Αγγελόπουλος. Έψαμε με το σκορ στο 44-37, τη διαφορά στους 7 με 7 και 44 για το τέλος, και αφού το πρόβλημα στο ρολόι αποκαταστάθηκε, αλλά δεν υπάρχουν τα φάουλ στο φωτεινό πίνακα. Coast to coast από τον Ματία Στέβοβιτς που θα φτάσει στο καλάθι και στο 46-37. Από την άλλη πλευρά ο Παυλόπουλος θα πάει και αυτό στον μπάσιμο, θα βγάλει την μπάσα έξω. Αντωνίου περιμένει να πάρει ένα σκριν από τον Γκίκα που έρχεται κοντά του. Εδώ ο Αλεξανδρόπουλος καπακώνει τον αντίπαλό του, τον ευθυνδιασμό, και στο καλάθι ο Σταμούλος βρίσκει γρήγορα τις απαντήσεις. Ο Προμηθέας, την ώρα που από τον πάγκο του Ολυμπιακού διαμαρτύρονται για τις αποφάσεις των διαιτητών. Το προηγούμενο stop δηλαδή που με το σκορ στο 48-39, βολή από τον Αντωνίου. Είναι έξω. Αντωνίου έχει 9 πόντους. Θυμίζω ότι πάμε και στην αρχή της μετάδοσης, ο Ολυμπιακός παίζει χωρίς έναν από τους καλύτερους του παίκτες, τον Μπούρνελε που είναι τραυματίας. Εδώ η 6 και 37 για το τέλος. Θα βάζει μπάλα ο Παυλόπουλος. Θα μπροστά στον Αλεξανδρόπουλο. Θα στοχίσει. Συμπληρωμένα τα 5 ομαδικά από πλευράς Προμηθέα. Αντωνίου προσπάθησε και αυτή τη φορά να πετύχει στο παιχνίδι, και τώρα ο Αντωνίου θα είναι και πάλι στη γραμμή των βόλων. Έχει 3 στις 5 και 9 πόντους μέχρι τώρα. 48-40. Επιστρέφει ο Πούλος στο παρκέ.
Πούλος και Στέβοβιτς τώρα τα δύο γκάρ. Μπορούν και οι δύο άνετα να κατεβάσουν την μπάλα για τον Προμηθέα. Ο Στέβοβιτς εδώ. Μένει στον αέρα, τελεία αστοχή. Ο Παυλόπουλος παίρνει το rebound και θέλει να τρέξει τον Ολυμπιακό. Ωραία η assist. Χάσαμε το καλάθι. Ο Παπασταθόπουλος θα σκοράρει. Διαφορά στους 5, 48-43. Πούλος. Καλή άμυνα από τον Αντωνίου πάνω στον Στέβοβιτς. Είναι για τον Προμηθέα από την πλάγια γραμμή με τον Πούλο. Από τα σκριν θα βγει ο Στέβοβιτς. Θα περάσει από τη baseline. Ο Σταμούλος θα αστοχίσει. Η πάσα Κίκον. Το σκορ στην τέταρτη περίοδο είναι 7-10 μετά από 4,5 λεπτά παιχνιδιού για τον Ολυμπιακό. Στέβοβιτς για 3. Μπάλα στο σίδερο. Ο Αντωνίου παίρνει το rebound. Πάει στο lay-up, θα αστοχίσει. Το επιθετικό rebound από τον Βιτοράκη, το αμυντικό rebound από τον Βιτοράκη. Δεν υπάρχει επιθετικό. Εδώ ο Πούλος. Ωραία η πάσα στον Κατσιγιάννη, ο οποίος θα αστοχίσει. Τα λάθη είναι 21 για τον Προμηθέα, 16 για τον Ολυμπιακό. Και στο δεύτερο λάθος. Γκίκας κλείστηκε μέσα στη ρακέτα. Πήρε πολύ ωραία το rebound του Αγγελόπουλος και έκλεψε μάλλον την μπάλα ο Αγγελόπουλος, πήγε στην προσπάθεια, αστόχησε και τώρα Πούλος. Βήματα από τον Κατσιγιάννη, φάουλ του σκληρού στην ρακέτα του Προμηθέα. Φυλακτάκης, πολύ δυνατός, θα ποστάρει τον αντίπαλό του, θα σκοράρει. Είναι το πρώτο καλάθι στο παιχνίδι μετά από 6 άστοχες προσπάθειες για τον Φυλακτάκη που φέρνει τη διαφορά στους 3. 48-45 και ο Ολυμπιακός θα κλέψει την μπάλα και θα τρέξει και πάλι στον ενθουσιασμό με τον Φυλακτάκη να δίνει την μπάλα στον Παυλόπουλο. Αέρινος ο Θοδωρής Παυλόπουλος, σκοράρει 48-47, έχουμε παιχνίδι. Επιστρέψαμε μετά το time out, το matching κόψη του Ξηραφιού. Ο Ολυμπιακός επέστρεψε 48-47 το σκορ, παρότι έφυγε και με 21 πόντους μπροστά ο Προμηθέας. Ο Ολυμπιακός έχει σφίξει την αμυνά του εδώ. Ο Προμηθέας εκεί που ο Ολυμπιακός δεν ήταν καθόλου καλός, δεν τελείωσε το παιχνίδι. Έχασε πολλές επιθέσεις, τώρα έχει χάσει και τον σκληρό με τον φάουλ. Πούλος. Η άμυνα κλείνει πάνω του. Τρίποντο από την γωνία, εύστοχο από τον Νίκο Βασιλείου. Καθοριστικό τρίποντο την ώρα που η άμυνα έχει κλείσει κοντά στο καλάθι. 51-47. Από το 48-47 στο 51-47. Εδώ ο Ολυμπιακός αστοχεί. Επιθετικό rebound από τον Μπέκα. Σουτ για 3, εύστοχο από τον Αγγελόπουλο. Το μάτς αποκτά μια άγρια ομορφιά, 51-50. Τρίποντα εκατέρωθεν στις δύο τελευταίες επιθέσεις. Πούλος. Κλέψιμο. Η μπάλα πάει στον Παυλόπουλο που θέλει να τρέξει στον εφηδιασμό. Θα μείνει στον αέρα, θα πάρει το φάουλ. Το πώς θα εξελιχθεί. Δύο βολές λοιπόν για τον Παυλόπουλο. Μέσα η πρώτη. Παυλόπουλος θα εκτελέσει την δεύτερη. Θα βάλει και τη δεύτερη. Και ο Ολυμπιακός πράγματι περνάει μπροστά. 51-52. Προμηθέας για πρώτη φορά πίσω στο σκορ.
προσποίηση και εκτέλεση για 2. Πολύ ωραίο καλάθι για τον Σταμούλο. Σουτ μετά από τρίπλα. 53-52. Ξανά το προβάδισμα στο Προμηθέα. 2,5 λεπτά για το τέλος. Μπέκας. Πάει στον μπάσιμο, είναι άστοχος. Υπάρχει επιθετικό φάουλ στην προσπάθεια για rebound. Βολές από τον Αλεξανδρόπουλο. Έξω η πρώτη. Προμηθέας έχει 8 στις 18 από την γραμμή. Ποσοστό 44,4%. Αλεξανδρόπουλος 3 στις 6. Και πάει για τη δεύτερη. Με το σκορ στο 53-52. Θα ευστοχίσει. Απόλυτη ισορροπία στο μάτς μετά από 37,5 λεπτά. 54-52. Μπροστά ο Προμηθέας. Παυλόπουλος τελειώνει τη φάση και ισοφαρίζει. Τώρα έχουμε την απόλυτη ισορροπία. 2 λεπτά και 10 δεύτερα για το τέλος του παιχνιδιού. 54 όλα. Ο Πούλος. Τρίποντο άστοχο από τον Βασιλείου. Είναι η πρώτη του φορά στο σημερινό παιχνίδι. Θα βάλει την πρώτη. Έχει 10 πόντους, 5 rebound και 2 κλεψίματα μέχρι τώρα. 2 στα 3 τρίποντα. Και σίγουρα θετικό πρόσημο στην προσπάθεια του Ολυμπιακού να γυρίσει το παιχνίδι και να περάσει εν τέλει μπροστά. Κρύο αίμα, 54-56. Ολυμπιακός μπροστά, Πούλος. Θα τον πιέσει παντού Αντωνίου. Αλεξανδρόπουλος. Ο Πούλος θα μπει μέχρι μέσα. Θα βγάλει την μπάλα έξω στον Βασιλείου. Αυτός θα τελειώσει με layup, θα αστοχίσει. Θα πάρει ο Αλεξανδρόπουλος στο επιθετικό rebound και θα κερδίσει φάουλ. Στο 1 και